νεοφιλελεύθεροι λοιπόν πρεσβεύουν την ιδιωτικοποίηση, αφού πρώτα απαξίωσαν και έκαναν μη βιώσιμα και τα συστήματα μεταφορών και ιδιαίτερα τα μέσα μαζικής μεταφοράς με τα μέτρα λιτότητας που επέβαλαν. Δεύτερον, η αντίληψή τους για την αστική κινητικότητα των νεοφιλελεύθερων εμπνέεται από τη Μαρία Αντουανέτα, γιατί στην πόλη τους μετακίνησε ή με Φεράρι ή με ποδήλατο και με τα πόδια, ανάλογα με τη θέση του στην κοινωνική πυραμίδα. Τρίτον, τα έργα και οι πολιτικές για τα μέσα μαζικής μεταφοράς που προωθούν είναι μόνο αυτά που μπορούν να φέρουν κέρδη στους ολιγάρχες. Μια γραμμή μετρό είναι πάρα πολύ καλή. Αλλά τα λεωφορεία που θα την τροφοδοτήσουν με επιβάτες δεν τους ενδιαφέρουν και τα απαξιώνουν. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι στην προσπάθειά τους να βρουν συμμάχους μέσα στους ευαίσθητους πολίτες, υπερτονίζουν την περιβαλλοντική διάσταση για το καλό μας, για την υγεία μας, για το περιβάλλον, για τον αέρα μας. Αγνοούν όμως την κοινωνική και την αναπτυξιακή διάσταση της κινητικότητας και δεν τις αναφέρουν καν. Εμείς ξεκινάμε από αυτές τις δύο θεμελιακές διαστάσεις. Επειδή πιστεύουμε ότι για να υπάρξει κινητικότητα πρέπει να υπάρξει προσβασιμότητα στις υπηρεσίες και στις δραστηριότητες της πόλης. Την προσβασιμότητα τη μετράμε με κεφάλια, όχι με τροχούς ούτε με κυβικά ασφάλτου. Συζητώντας με τους μετακινούμενους πολίτες, δηλαδή τα κεφάλια, ουσιαστικά, ειλικρινά και σε βάθος, προσπαθούμε να κατανοήσουμε τις ανάγκες τους. Αντρέα, το είπες πριν και σε ευχαριστώ. Που είναι και η βάση εκκίνησης για να διατυπώσουμε εκείνες τις προτάσεις που θα καλύψουν αυτές τις ανάγκες. Προτάσεις όμως πάντα έχουν επιπτώσεις και στο περιβάλλον, το δομημένο, το φυσικό και το ανθρώπινο. Εδώ είναι λοιπόν η μεγάλη πρόκληση, να ενημερώσουμε τους πολίτες για τις επιπτώσεις αυτές, ώστε να έχουν πλήρη εικόνα για τις προτάσεις. Να ξέρουν ποιοι, πού, πώς και πόσο ωφελούνται ή ζημιώνονται. Πόσο κοστίζουν οι προτάσεις και ποιοι μπορούν να τις πληρώσουν. Ποιες είναι οι αλλαγές στη ρύπανση του αέρα, του εδάφους, της ποιότητας και της αισθητικής της πόλης από τις προτάσεις. Ποιες θα είναι οι αλλαγές στην οικονομική ανάπτυξη της πόλης και στην απασχόληση. Πώς θα επηρεαστεί η κοινωνική συνοχή. Πώς θα βελτιωθεί η οδική ασφάλεια και η δημόσια υγεία. Ποιοι θα υλοποιήσουν τις προτάσεις. Ποιος είναι ο ρόλος των φορέων λήψης αποφάσεων σε κάθε επίπεδο, είτε κυβερνητικό, είτε περιφερειακό, είτε δημοτικό, καθώς και ο ρόλος των ιδιωτικών και κοινωνικών φορέων που σχετίζονται με αυτές. Και τέλος, κάτι που στην Ελλάδα δεν είμαστε καλύτεροι και το ξέρουμε όλοι ως μηχανικοί, πώς και με τι κόστος θα συντηρηθούν οι υποδομές και τα έργα για να παρέχουν απρόσκοπτα την εξυπηρέτηση για την οποία φτιάχτηκαν. Όλη αυτή η διαδικασία, θα την έλεγα δημοκρατικό συμμετοχικό σχεδιασμό, είναι η καρδιά του πιστεύω μας. Τα αποτελέσματα της διαδικασίας είναι αυτά που θα προσδιορίσουν τις πολιτικές, τα μέτρα, τα έργα και τις παρεμβάσεις που θα ενισχύσουν την προσβασιμότητα και θα προκαλέσουν κινητικότητα στην πόλη. Αν τις ακολουθήσουμε αυτές τις αρχές απαρέκκλητα, τότε μπορούμε να είστε βέβαιοι ότι εξασφαλίζουμε την πραγματική βιωσιμότητα και έχουμε και ένα αυθεντικό σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας. Στην ανοιχτή πόλη δεν έχουμε ούτε αφορισμούς, ούτε δόγματα, ούτε πανάκιες, ούτε προηγημένες επιλογές. Όλα τα μέσα μετακίνησης έχουν το ρόλο τους στο σχέδιο. Ανάλογα όμως με τον τρόπο και τον βαθμό που ικανοποιούν τις αρχές της βιωσιμότητας όπως καθοριστήκαν πριν. Για παράδειγμα, το φέρνω πάντα προβοκατόρικα και ελπίζω να προκαλέσω αντιδράσεις. Ένα ΙΧ με 4 επιβάτες που 3 από αυτούς μπορούν να είναι και άνεργοι, μπορεί να παίξει και αυτό το ρόλο του σε ένα κατάλληλο πλαίσιο πολιτικής. Οι μόνοι που αποκλείουμε είναι οι Φεράρι στην πόλη και οι ολιγάρχες στα έργα. Για όλους τους άλλους υπάρχει σημαντικός ρόλος. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Δύσκολο θέμα, ειδικά για το Δήμο Αθηναίων. Λοιπόν, τώρα είναι η Τόνια Κατερίνη, αρχιτέκτον μηχανικός, και με πληροφορούν από το κοντρόλ ότι έχουμε πολλούς παρόντες και παρούσες που είναι επίσης υποψήφοι, με διάφορα ψηφοδέλτια. Είναι ο Μανώλης ο Ουρανός, στο Δήμο Ραφίνας, ο Βαγγέλης ο Δακόπουλος, στο Δήμο Δάφνης και η Κατερίνα Στεφοπούλου στην περιφέρεια Αττικής.
Εδώ δεν μου το δώσαν το όνομα. Γεια σου, ναι, είναι και ο σύντροφος Μαούνης εδώ. Λοιπόν, η σύντροφος, όπως είπε η Κατερίνα Στεφοπούλου, στην περιφέρεια Αττικής, στο κεντρικό τομέα, επίσης αρχιτέκτον. Η υποψήφιος δεν ξέρω, παιδιά, στο Χαλάνδρη είναι υποψήφιος ο Μαούνης. Δεν είχες βέλο εδώ. Αυτή με τα βέλη μου λένε είναι εδώ. Πες και ότι την Παρασκευή όλοι στην πλατεία Κοντζιά. Δούρου, Γαβρίλη, Αλέξη. Αυτό δεν κλείσαμε ακόμα, αλλά στο πρόγραμμα. Ναι, αφού φεύγουν, ναι. Λοιπόν, την Παρασκευή είναι η κεντρική εκδήλωση με τη Δούρου, τη Ρένα, τον Γαβριήλ και τον Αλέξη Τσίπρα στην Κοντζιά. 7.30 ώρα το απόγευμα. Να είμαστε εκεί. Και αύριο στον Πειραιά. Κάτι άλλο? Και αύριο πάρτι την Πέμπτη το βράδυ, street party στα Προπήλαια, 10 η ώρα το βράδυ. Όποιος αντέξει. Λοιπόν, τώρα η Τόνια θα μας μιλήσει. Αλλάζουμε κλίμακα με θαυμαστικό για ένα σχέδιο αξιοποίησης του οικιστικού πλεονάσματος. Κάπως έτσι. Τόσο το ρυθμιστικό της Αθήνας, όχι αυτό που βρίσκεται τώρα στα χαρτιά, αλλά το προηγούμενο, αυτό που το έφαγε το μαύρο σκοτάδι, όσο και όλη η προπαρασκευαστική συζήτηση για τον νέο οικοδομικό κανονισμό, του οποίου προηγήθηκε μια ευρύτατη αρθρογραφία, που όταν την βλέπαμε δεν είχαμε καταλάβει ακριβώς για ποιο λόγο τη βλέπουμε, πρόβαλαν ένα νέο χωρικό πρόταγμα, μιλώ για μια συζήτηση που γίνεται τα τελευταία 4 περίπου χρόνια, και αυτό είναι το πρόταγμα της συνεκτικής πόλης. Προφανώς δεν θα διαφωνήσω με την έννοια της συνεκτικής πόλης, καθώς ούτως ή άλλως είναι μια έννοια που πάρα πολλοί από εμάς και από παλιότερους που είχαν ασχοληθεί με θέματα πόλης, την υπερασπίστηκαν επιστημονικά, πολιτικά και έμπρακτα, όταν εδώ και 40 χρόνια προβαλόταν μαζικά από τον κυρίαρχο ρόλο η έννοια της αποκέντρωσης με τη χρήση ποικίλων εργαλείων. Ξεκινώντας από την προβολή ενός μοντέλου ζωής στα προάστια που έδωσε τροφή και χώρο για μια ανάπτυξη άναρχη όλης της περιφέρειας της Αθήνας, συνεχίζοντας με το πολεοδομικό σχέδιο του Στέφανου Μάνου για τα 8 διαμερίσματα και τον τρόπο με τον οποίο τεκμηρίωνε τα αποκεντρωμένα κέντρα, και στη συνέχεια με συγκεκριμένες ενέργειες όπως ήταν η απομάκρυνση των μεγάλων πανεπιστημίων από το κέντρο της πόλης, και βέβαια μετά και σε συνδυασμό με την Ολυμπιάδα και η απομάκρυνση άλλων υπηρεσιών, υπουργείων κτλ. Τα μεσοστρώματα λοιπόν εγκατέλειψαν οργανωμένα το κέντρο, έχτισαν μια ζωή βασισμένη στο αυτοκίνητο, αλλά υποτίμησαν το πραγματικό κόστος σε χρόνο και χρήμα. Έτσι, με το χρόνο, αυτές οι δυσκολίες, δηλαδή η σπάνη του χρόνου και το μεγάλο κόστος στη μετακίνηση, έκαναν το αίτημα της ανάκτησης του κέντρου από τα αστικά και μεσαία στρώματα να ξαναέρθει στο προσκήνιο. Στο ίδιο διάστημα όμως το κέντρο απέκτησε νέους κατοίκους. Και έτσι όταν εκείνοι θέλησαν με καθυστέρηση πολλών δεκαετιών σε σχέση με τις αντίστοιχες ευρωπαϊκές μεγαλοπόλεις να ανακτήσουν το κέντρο, έπρεπε να ξαναχτίσουν επιχειρήματα, να κατευθύνουν την αγορά και να αντιμετωπίσουν τους ήδη υπάρχοντες κατοίκους και χρήστες. Η συνεκτική πόλη λοιπόν έδωσε ένα ιδεολογικό άλοθη στα κάθε λογή gentrification, αλλά αυτό βέβαια δεν ήταν αρκετό. Χρειάζονταν θεσμικά εργαλεία και ο νέος οικοδομικός κανονισμός, με τρόπο που είχαμε να δούμε από την εποχή της Χούντας, έδωσε κίνητρα για οικονομική δραστηριοποίηση σε αυτό το σχέδιο, πριμοδοτώντας την απόσυρση κτηρίων με αύξηση του συντελεστή δόμησης έως και 20%. Πρόκειται βέβαια για τη δημιουργία μιας νέας κερδοφορίας που αφορά αποκλειστικά μεγάλους παίκτες που απαιτούνται για τέτοιου είδους επεμβάσεις. Στον αντίποδα αυτής της πολιτικής, ένα άλλο σχέδιο θα πρέπει να δει την αξιοποίηση των κενών χώρων στο κέντρο της πόλης. Αρχίζοντας από την πλήρη καταγραφή και τη δημιουργία μιας τράπεζας δεδομένων, προχωρώντας σε αστικό σχεδιασμό εκεί που υπάρχουν μεγάλες πυκνότητες κενών
καταγράφοντας ελλείμματα και ανάγκες σε χώρους, διαμορφώνοντας πολιτικές επανάχρησης και κίνητρα για τη συμμετοχή όλων σε αυτές, ενεργοποιώντας τις τοπικές κοινωνίες ως νέα κέντρα λήψης αποφάσεων, δημιουργώντας προϋποθέσεις συνεταιριστικών εγχειρημάτων, παρέμβασης στην κατασκευή και στην διαχείριση των χώρων. Δεν θέλω να μιλήσω, επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος εδώ, για συγκεκριμένες χρήσεις που μπορούμε να δούμε μέσα σε αυτά τα κενά και λύφη. Υπάρχουν πάρα πολύ καλές επεξεργασίες. Η Δήμητρα Ιατίτσα, η ομάδα του Encounter έχουν γράψει πολύ αξιόλογα πράγματα σε σχέση με την κατοικία, την κοινωνική κατοικία και τα κενά κτίρια. Θέλω απλώς να τονίσω ότι αυτή είναι μια άλλη οπτική, όπου με όρους συλλογικών δημοκρατικών διαδικασιών ανακατανέμει αγαθά και πλούτο, και πιστεύω βαθιά ότι αυτή είναι η δική μας οπτική στην ανοιχτή πόλη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι. Καταρχάς, να υπενθυμίσω σε όλους τους ομιλητές να μας στείλουν, ειδικά στα παιδιά δηλαδή που είναι υπεύθυνοι της διοργάνωσης σήμερα, τους μηχανικούς ΣΥΡΙΖΑ, τις εισηγήσεις τους άμεσα, για να μπορούμε και να τις αξιοποιήσουμε. Και τώρα μπορούμε να αρχίσουμε τη συζήτηση με βάση όσα ακούσαμε, ή όσοι από τους υποψηφίους ανέφερα και όσοι άλλοι δεν ανέφερα θέλουν να πούν κάποια πράγματα σαν σκέψεις πάνω σε αυτά που ακούστηκαν. Μην τρέπεστε, ναι. Γεια σας. Καταρχήν θέλω να πω ότι Ναθαναηλίδης Γιάννης. Όλα αυτά που υπόθηκαν ήταν πολύ ωραία και μέσα στο πνεύμα που πρέπει να είναι για την παραγωγική ανασυγκρότηση και την ανάπτυξη. Από εκεί και πέρα όμως, από ό,τι καταλαβαίνουμε όλοι, αυτό είναι μια αρχή. Αυτό είναι μια υποχρέωση, δηλαδή να συζητήσουμε για την παραγωγική ανασυγκρότηση, είναι μια υποχρέωση και ένα καθήκον του ΣΥΡΙΖΑ Μηχανικών, γιατί εμείς οι μηχανικοί είμαστε υπεύθυνοι για αυτό το κομμάτι. Δεν είναι οικονομολόγοι, είναι δικό μας θέμα αυτό. Μέχρι τώρα το έχουμε αμελήσει και νομίζω ότι πρέπει να το βάλουμε μπροστά, ας πούμε, αυτοί που είναι υπεύθυνοι εδώ, να γίνουν συζητήσεις και να πάμε σε βάθος, ας πούμε, πώς θα γίνει αυτή η παραγωγική ανασυγκρότηση και η ανάπτυξη της χώρας. Ένα αυτό. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι σαν ΣΥΡΙΖΑ Μηχανικών είμαστε πολύ πίσω σε θέματα επικοινωνίας. Είναι κάποια πράγματα που η μηχανική, ας πούμε, δεν έχει αναδειχθεί το πρόβλημά τους. Το πρόβλημα των μηχανικών είναι μεγάλο. Κάποια πράγματα είπε ο συνάδελφος ο Ανδρέας, ο Ψαθάς. Είναι πολλά τα προβλήματα. Είναι 50.000 άνεργοι, το 85% είναι άνεργοι. Αυτό δεν έχει τονιστεί. Από εκεί πέρα αυτό και ο κεντρικός ΣΥΡΙΖΑ έπρεπε να το αξιοποιήσει, γιατί οι μνημονιακοί μιλάνε για ανάπτυξη που έρχεται, για success story, τη στιγμή που είναι τα πράγματα, ας πούμε, στους μηχανικούς χάλια. Δεν γίνεται ανάπτυξη χωρίς μηχανικούς. Άμα το αναδείξει δηλαδή αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ, θα τους χαλάσει τη βιτρίνα. Αυτοί που προσπαθούν να φτιάξουν. Και νομίζω ότι πρέπει να δοθεί μεγάλη βαρύτητα και από τον κεντρικό ΣΥΡΙΖΑ, από την επικοινωνιακή δηλαδή ομάδα, και να αναδειχθούν αυτά τα θέματα. Και από εκεί και πέρα αυτό θα βοηθήσει και τους αγώνες που δίνουν οι μηχανικοί. Και αυτό ζητάω, νομίζω ότι πρέπει να γίνει ένα πρωτοσέλιδο από την Αυγή, που να έχει τα προβλήματα των μηχανικών και να το αναδείξει και ο πρόεδρος, πιθανόν που είναι και μηχανικός. Δηλαδή πρέπει να ανέβει το θέμα, ψηλά. Αυτά. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον σύντροφο. Εδώ μου έρχονται συνεχώς νέα ονόματα υποψηφίων. Από την νεολαία αυτή τη φορά, που είναι παρόντες και παρούσες, ο Γιάννης ο Βιδάλης από την Τίνο, ο Ιπποκράτης ο Σταμπούλογλου από τη Νέα Σμήνη και ο Δημήτρης ο Τσακαλωμάτης, τον ξέρουμε και από τα συνδικαλιστικά, από την Καλυθέα. Επίσης, να ευχηθούμε καλή δύναμη. Θέλει κάποιος σύντροφος? Είστε υποψήφιος, κυρία?
Γεια σας. Ο Γιάννης Οπάνου από το συντονιστικό της οργάνωσης των μηχανικών. Πού είσαι υποψήφιος? Πουθενά. Ήθελα να κάνω μια παρατήρηση καταρχήν. Επειδή τονίστηκε από όλους η κρισιμότητα των περιφερειακών και των δημοτικών εκλογών, έχουμε μια τύχη και μια ατυχία. Η τύχη είναι ότι βρισκόμαστε μπροστά στη δυνατότητα να δοθεί ένα πολιτικό μήνυμα που δεν αφορά όμως το περιεχόμενο σε τοπικό και σε περιφερειακό επίπεδο μιας πολιτικής. Η ατυχία είναι ότι στο όνομα του γενικού πολιτικού στίγματος ατροφούν εξ αντικειμένου οι τοπικές και περιφερειακές στρατηγικές. Υποβαθμίζονται δηλαδή, μπαίνουν στην υπηρεσία ενός ψηλότερου στόχου. Αυτό ελπίζω και εύχομαι να είναι σε γνώση όλων των συντρόφων που συμμετέχουν στα ψηφοδέλτια αυτά υπό την εξής έννοια, ότι η επόμενη μέρα, τα επόμενα χρόνια και η επόμενη περίοδος είναι πολύ δύσκολη και άρα τα ψηφοδέλτια αυτά υποθέτω ότι θα είναι συνδυασμοί μονιμότερης πολιτικής σχέσης και δράσης τόσο τοπικά όσο και περιφερειακά. Δηλαδή, οι σύντροφοι που πήραν την ευθύνη και προσφέρθηκαν και διατέθηκαν σε αυτή τη μάχη θα είναι, υποθέτω και θα ήθελα, ο κορμός, ο πυρήνας μιας διαρκούς προσπάθειας τα επόμενα χρόνια. Θα είναι οι πυκνοτές δηλαδή μιας δουλειάς, ανεξαρτήτως του αποτελέσματος, και ελπίζω δεν θα είναι το εφαλτήριο για άλλες, ας πούμε, επίσης χρήσιμες και επίσης απαραίτητες θέσεις των καθόλου αξιόλογων συντρόφων. Θα έπρεπε λοιπόν σαν επιτελείο οι σύντροφοι αυτοί που συγκροτούν τα ψηφοδέλτια, το κεντρικό πράγμα κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε να εξετάσουν είναι πώς θα γίνει η συζήτηση και η εμπλοκή της κοινωνίας της πόλης και των νομών. Αυτό δεν αφορά μόνο την Αττική αλλά όλη την Ελλάδα. Θα έλεγα κάπως προκλητικά από μηδενική βάση, με την εξής έννοια. Υπάρχουν αποσπασματικές μελέτες, προσπάθειες, τοποθετήσεις ατομικές, συλλογικές, πανεπιστημίων είτε μελετητών κτλ. Πάνω στα ζητήματα της πόλης. Όμως, επειδή αυτά είναι ένα κατόφλι κάποιων προσεγγίσεων, απέχουν πάρα πολύ από το να είναι ολικές ή να είναι ακριβείς στα θέματα τα οποία είμαστε υποχρεωμένοι να απαντήσουμε. Αυτό προϋποθέτει περισσότερο μία οργάνωση της συζήτησης, σοβαρής όμως, η οποία θα αξιολογήσει τα ζητήματα και θα ζητήσει τοποθετήσεις πάνω σε αυτά, ένα φόρουμ δηλαδή πάσης φύσεως, που θα είναι είτε θεματικό, είτε σε επίπεδο, ας πούμε, τράπεζας εργασίας, σε κάθε επίπεδο, συλλογικό κτλ. Συγκρότηση ομάδων. Αυτά δεν είναι τυπικά πράγματα. Θέλω να σας πω, για παράδειγμα, βάζω ένα θέμα αιρετικό και κλείνω με αυτό. Έχει γίνει ολόκληρη δουλειά με ορισμένες οπτικές από συντρόφους πάνω στο ζήτημα, ας πούμε, του ελληνικού. Επειδή εγώ έχω μια τελείως άλλη άποψη για τη στρατηγική γύρω από το ελληνικό και τη λέω τώρα, ας πούμε, δημόσια, θεωρώ ότι μια τέτοια σοβαρή υποδομή σαν ένα αεροδρόμιο για μια πόλη η οποία το μόνο αεροδρόμιο που έχει είναι ένα ιδιωτικό αεροδρόμιο που ανα πάσα στιγμή μπορεί να κλείσει, και βάζω μόνο αυτό, είναι πολύ εύκολο να το προσπερνάμε από ορισμένες οπτικές, ας πούμε, ανάπτυξης πρασίνου ή απόδοσης, ας πούμε, στους δήμους κλπ. Θέλω να πω, υπάρχουν οπτικές που θα πρέπει να εξεταστούν όχι από μηδενική, αλλά και από άλλη μεριά, από ένα χώρο που θέλει να δώσει στρατηγικές απαντήσεις στα ζητήματα της χώρας σε τρομακτική κρίση και των συνεπειών που μπορεί μελλοντικά να υποστούμε. Η development του Λάτσι, στη συμφωνία που κλείνει, για να γίνει κατανοητό,
Στα 5 πρώτα χρόνια, αυτό που αναλαμβάνει να κάνει είναι η αποξύλωση όλων των υποδομών. 5 χρόνια θα αποξυλώσουν όλες τις υποδομές και θα εξηγιάνουν το έδαφος. 5 χρόνια. Θέλω να πω για το μέγεθος της υποδομής, βαριάς υποδομής, αναντικατάστατης υποδομής, σαν ένα παράδειγμα για το με ποιο τρόπο θα πρέπει να σκεφτόμαστε, αναλαμβάνοντας, ελπίζω, πολύ μεγάλες ευθύνες απέναντι στη χώρα ή τοπικά, ας πούμε, την Αττική. Αυτά, ελπίζω ότι την Κυριακή θα κάνουμε ένα καλό πάρτι νίκης και όχι απλώς το πότε ήταν την Πέμπτη, αύριο. Να είσαι καλά, Άλλος, άλλοι. Κουραστήκαμε. Εδώ. Βέβαια. Λοιπόν, σύντροφοι, είναι πολύ ωραίες αυτές οι κουβέντες πραγματικά και έστω και με αφορμή τις εκλογές. Θα πρέπει να γίνουν βέβαια και πολύ νωρίτερα. Θα ήθελα να σταθώ σε ορισμένες λέξεις κλειδιά που πρέπει να τα γνωρίζουμε, γιατί πιστεύω ότι αυτό που ψάχνουμε πρέπει να στηρίζεται πρώτα απ' όλα σε μια ανάλυση. Θα δείξω 2-3 ζητήματα. Το θέμα της ανεργίας. Το θέμα της ανεργίας δεν είναι έτσι απλά ότι οι νέοι έχουν στην Ελλάδα μεγάλη ανεργία, επειδή ο νεοφιλελευθερισμός, το μνημόνιο κτλ. Έχουμε μια ιδιαιτερότητα πολύ πριν το μνημόνιο και αυτή την έχουμε αναλύσει στον χώρο μας. Είναι αυτό που λέμε το παράδοξο της απασχόλησης. Δηλαδή, σε σχέση με την Ευρώπη και διεθνώς, η Ελλάδα είναι μοναδική χώρα που έχει αντεστραμμένη πυραμίδα όσον αφορά την απασχόληση. Δηλαδή, όσο περισσότερο σπουδές έχεις, σε οποιοδήποτε επίπεδο, τόσο σε χειρότερη θέση βρίσκεσαι. Και αυτό ήταν πολύ πριν το μνημόνιο. Γι' αυτό έχουμε επεξεργαστεί, διάφορες ομάδες κτλ., ένα σχέδιο για την αξιοποίηση των Ελλήνων επιστημών. Και αυτό θα πρέπει λίγο πιο έντονα να το προωθούμε. Δηλαδή, είναι μια σημαντική παραγωγική δύναμη, είναι Έλληνες επιστήμονες που βρίσκονται στην Ελλάδα και ίσως κάποιοι έχετε παρακολουθήσει μια εισήγηση που λέει μήπως είμαστε άχρηστοι, μήπως είμαστε πολλοί, μήπως είμαστε ακριβοί, μήπως είμαστε καλομαθημένοι. Και όλες οι έρευνες δείχνουν το αντίθετο, γιατί όλα αυτά μας τα λένε και κυριαρχεί πολλές φορές και μεταξύ μας. Είναι πολλοί οι Έλληνες, λέει, ο καθένας θέλει να σπουδάσει. Όλα αυτά δεν ισχύουν και δεν την ξέρουν αυτή την επιστημονική τεκμηρίωση. Ένα δεύτερο. Γιατί λοιπόν υπάρχει αυτή η αντιστραμμένη πυραμίδα? Γιατί υπάρχει ένας μεταπρατικός νεοφιλελευθερισμός στην Ελλάδα, τον οποίο πρέπει λίγο καλύτερα να τον αναλύσουμε. Δηλαδή, όταν, λέω μόνο ένα παράδειγμα, όταν η Ισπανία έχει διπλάσια ανεργία από εμάς, οι νέοι επιστήμονες είχαν τη μισή ανεργία από εμάς στην Ισπανία. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει πρόβλημα σημαντικό επιστημόνων, ανεργίας επιστημόνων εκεί. Δεν λέμε προφανώς ότι το σχέδιο μας θα είναι να βρούμε οι επιστήμονες δουλειά και να μην βρουν οι άλλοι. Αυτό ισχύει και στα κατώτερα στρώματα, δηλαδή στο επίπεδο της τεχνικής εκπαίδευσης. Όποιος έχει προσόντα δευτεροβάθμιας είναι σε χειρότερη θέση από αυτόν ο οποίος βρίσκεται, έχει τελειώσει, ξέρω εγώ, γυμνάσιο. Θα πρέπει να σταθούμε επίσης σε ορισμένες αρχές που έχουμε επεξεργαστεί, που επίσης δεν τις ακούμε συχνά. Τις λέω μόνο με λέξεις κλειδιά. Εχώρια προστιθέμενη αξία. Αυτό που είναι και μέσα στη γραμμή του κόμματος, το οποίο πρέπει να το κάνουμε λίγο πιο λιανά. Δηλαδή λένε ότι πρέπει στον χώρο των μηχανικών να φτιάξουμε ένα χάρτη απασχόλησης που να αναδείξουμε υπηρεσίες ανταποδοτικές για την κοινωνία. Δηλαδή υπηρεσίες τις οποίες η οικονομία του κέρδους δεν τις προωθεί, αλλά είναι σε πραγματικές ανάγκες. Υπάρχουν πραγματικές ανάγκες τέτοιων υπηρεσιών. Και υπάρχουν διάφορα παραδείγματα, δεν υπάρχει ο χώρος. Θα πρέπει να επιμείνουμε στον επιστημονικό ακτιβισμό που λέμε. Γιατί ο νεοφιλελευθερισμός έχει κάνει δύο πράγματα. Έχει καταργήσει φορείς και έχει απαξιώσει την επιστημονική γνώση στην Ελλάδα. Έχει καταργήσει και όλους όσους θα μπορούσαν να μελετήσουν, επειδή κατά τη γνώμη μου είναι μεταπρατικός, γιατί σε άλλες χώρες νεοφιλελεύθερες μελετούν τέτοια πράγματα. Σε εμάς δεν το μελετούν,
γιατί θα τα λύσει η αγορά και γιατί θα τα λύσουν οι ξένοι. Και 2-3 παραδείγματα έτσι να είμαστε, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Είχα πει για το κτηριακό απόθεμα, δεν μπορεί να μην τονίζουμε συνεχώς ότι τα κτίρια τα οποία υπάρχουν, τα εμπορικά κέντρα και δεν πρόκειται να ξαναγεμίσουν, και να το λέμε έτσι λιανά στον κόσμο, που δεν ακούγεται πολλές φορές. Τα κτίρια στο Χαλάνδρι που είμαι δεν πρόκειται να ξαναγεμίσουν με εμπορικά καταστήματα. Το Χαλάνδρι αυτή τη στιγμή, το φέρνω ως παράδειγμα, έχει γίνει πανατικό κέντρο διασκέδασης. Και έχει επιστήμονες, έχει διανοούμενους, έχει καλλιτέχνες, γεμάτο είναι. Αυτά πρέπει να τα καταλάβουμε. Να βρούμε κίνητρα, να το πω διαφορετικά, στο κινηματικό είναι αυτό, αλλά στο διαχειριστικό είναι να βρούμε κίνητρα, αυτά να αποδοθούν και το Χαλάνδρι, ας πούμε, και άλλες περιοχές να γίνουν κέντρα, έτσι, αντί διασκεδαστήρια κτλ. Τα βάουτσερ είναι καλά ή κακά. Κακά έτσι όπως γίνονται. Όμως έχουμε επεξεργαστεί πρόταση. Το βάουτσερ, το να το δώσει σε έναν άνεργο που δεν μπορεί να συντηρήσει το ακίνητό του και αυτό να μπορέσει να φτιάξει το ακίνητό του με χαμηλού κόστους παρεμβάσεις, είναι και εκείνη την αγορά και σώζει αυτόν να ζεσταθεί, να μπορέσει να ζήσει αξιοπρεπώς κτλ. Και μας αφορά και εμάς. Αλλά ας μην το δούμε, ας τα αφήσουμε αυτό τελευταίο. Και είπα πολλά. Να τελειώσω. Λοιπόν, θέλω να πω ότι υπάρχουν διάφορα παραδείγματα τα οποία θα πρέπει να τα κάνουμε λιανά. Το έχουμε πει από παλιά ότι ένας χάρτης απασχόλησης επιστημόνων σε εμάς μηχανικών είναι το... Ας κρατήσουμε αυτό και είναι και πρότασή μου και νομίζω είναι άμεση ανάγκη. Δεν μπορεί να το κάνει κάπου που άκουσα το κόμμα κεντρικά να το αναδείξει. Εμείς πρέπει να το αναδείξουμε. Και να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον σύντροφο. Τα ίδια ερωτήματα είχαν και στη... Βεβαίως, εγώ μιλάω μέχρι να έρθει κάποιος να μιλήσει. Θα κάνω την ερώτηση, ακούγομαι ούτως ή άλλως. Μου έρχεται, επειδή είναι πολύ σημαντικό το θέμα για την Αθήνα, στην περίπτωση που βγούμε πρώτοι στην Αθήνα ή βγούμε αξιωματική αντιπολίτευση στην Αθήνα ή ακόμα και στο χείριστο αποτέλεσμα που το απέφχομαι και δεν θα συμβεί. Το ερώτημα τίθεται σε σχέση με το Ρηφίν Κάθαρας, σε σχέση δηλαδή με την Πανεπιστημίου, μπορούμε να έχουμε μια άποψη λίγο πιο συγκεκριμένη ερώτηση. Νομίζω ότι μπορεί, με απασχολεί και εμένα σαν μηχανικό, να μπορέσω να την έχω αυτή την άποψη, αλλά νομίζω ότι απασχολεί περισσότερο τον κόσμο ο οποίος θα μας ψηφίσει ή δεν θα μας ψηφίσει. Νομίζω ότι στο χώρο υπάρχουν πάρα πολλοί και πολλές που έχουν ασχοληθεί με το Rethink Athens, να μην πω εγώ που είμαι ηλεκτρολόγος, ο άνθρωπος. Ποια θέλει ποιος να πάρει το λόγο σε αυτό εδώ? Ναι, έλα. Ναι, νομίζω ότι έχουν δοθεί απαντήσεις, τουλάχιστον προτάσεις. Ας πούμε, από τον Κωστή Χατζημιχάλη, το δασκαλό μας, έχει διατυπωθεί η πρόταση να μην προχωρήσουμε στην επέκταση της γραμμής του τραμ. Μια χαρά μπορούν τα τρόλεϊ που παράγονται στην Ελλάδα και που υπάρχουν, μπορούν να αντικαταστήσουν το τραμ ακόμα και αν γίνει όλο το υπόλοιπο σχέδιο, ακόμα και αν δημιουργηθεί το υπόλοιπο σχέδιο. Έχει διατυπωθεί η πρόταση από την Ντίνα Τιβαΐου του αστικού βελονισμού, των πολύ μικρότερων έργων ανάπλασης στις γειτονιές και σε σχέση με την ανάπτυξη της μικρής επιχειρηματικότητας, σε σχέση με συνεταιριστικά εγχειρήματα, με δομές αλληλεγγύης κλπ. Ωραιότατα μπορεί να γίνει και θα κοστίσει πραγματικά ελάχιστα. Έχει διατυπωθεί η πρόταση να επανέλθουμε σε ζητήματα